Λοιπόν, ξεκινάμε. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη debate υποψηφίων εδώ στο protagon.gr. Είμαι ο Γιώργος Καρελιάς και θα συνομιλήσω σήμερα με τον κύριο Πέτρο Ευθυμίου από το Πασόκ και τον κύριο Άρη Σπηλιωτόπουλο. Καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές μας, πώς θα τους ονομάσουμε. Καλησπέρα σας. Και τον κύριο Άρη Σπηλιωτόπουλο από τη Νέα Δημοκρατία. Γεια σας, κύριε Σπηλιωτόπουλε. Γεια σας και σε εσάς. Και οι δύο, και ο κύριος Ευθυμίου και ο κύριος Σπηλιωτόπουλος, είναι υποψήφοι στην δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας. Πρέπει να το λέμε αυτό, γιατί έχουν, φαντάζομαι τώρα, φούργες έχουν επιδοθεί στο κυνήγι του Σταυρού. Θα προσπαθήσω να κάνω κοινές ερωτήσεις, ώστε όσοι μας ακούνε και μας βλέπουν να κάνουν και τη σύγκριση και να είναι σε θέση να βγάλουν ασφαλέστερα συμπεράσματα. Κύριε Ευθυμίου, πριν από 2 μήνες, νομίζω ήταν Μάρτιος, σε μια κομματική συνεδρίαση είχατε πει, παρόντος μάλιστα του πρώην Πρωθυπουργού, του Γιώργου Παπανδρέου, ότι δεν μπορεί να λέτε ότι το Πασόκ έσωσε τη χώρα, γιατί ταυτόχρονα συνέτριψε την ελληνική κοινωνία. Το λέτε άραγε και αυτό και σήμερα σε όσους ζητάνε την ψήφο σας? Ο τότε πρόεδρος Γιώργος Παπανδρέου έκανε μια ομιλία με κυρίαρχο στοιχείο το σκέλος ότι το Πασόκ έσωσε τη χώρα από τη χρεοκοπία, την οποία την βρήκε από τη Νέα Δημοκρατία, και είπα επιλέξει ότι, πρόεδρε, όταν τέλειωσε την ομιλία του και πήρα το λόγο, αυτό είναι η μισή αλήθεια, γιατί πράγματι σώθηκε η χώρα από την άτακτη χρεοκοπία, χάρη στις παρεμβάσεις του Πασόκ, αλλά αυτές οι παρεμβάσεις πρέπει να δούμε ότι συνέτρεψαν την ελληνική κοινωνία. Άρα πρέπει να πούμε και την άλλη μισή αλήθεια στον ελληνικό λαό. Αυτό είπα τότε, ήταν Μάρτιος, ίσως τέλη Φλεβάρι, αρχές Μάρτη, και το λέω και σήμερα με ποια έννοια. Ότι δεν θα ήμουν εδώ, κύριε Καρελιά, δεν θα ήμουν υποψήφιος στη Β' Αθήνα, αν το Πασόκ ερχόταν με αυτή τη γραμμή. Το Πασόκ όμως άλλαξε διπλά. Άλλαξε και γραμμή, άλλαξε και αρχηγό. Και αυτό που κυρίως θέλουμε σήμερα να καταθέσουμε ενώπιον του ελληνικού λαού είναι ένα εθνικό πρόγραμμα εξόδου από την κρίση. Ένα πρόγραμμα, πιστεύουμε, ζυγισμένο, μετρημένο, λέξη-λέξη, ευρώ-ευρώ, έτσι ώστε να μπορούμε να εγγυηθούμε, αν ο ελληνικός λαός θελήσει, δώσει στο Πασόκ την ισχύ, δώσει τη δύναμη του πρώτου κόμματος, ώστε να σφραγίσει τις εξελίξεις. Πιστεύουμε ακράδαντα, και το πιστεύω και προσωπικά, ότι μπορούμε να βγούμε από τον κλειό της δανειακής εξάρτησης, των δεσμεύσεων που διαμορφώνει η δανειακή εξάρτηση, στο 2015. Γι' αυτό λοιπόν στο ερώτημά σας απαντώ, μπορώ να κοιτάω και εσάς στα μάτια και τον ελληνικό λαό, γιατί η πιο έμπρακτη αυτοκριτική είναι αυτή που αλλάζει και πολιτική γραμμή και τους φορείς της νέας γραμμής. Κύριε Σπηλιωτόπουλε, εσείς ήσασταν υπουργός στις κυβερνήσεις Καραμανλή. Αφού σήμερα διάφορους συναδέλφους σας, μάλλον πρώην συναδέλφους σας, με τους οποίους καθόσασταν στα ίδια υπουργικά έδρανα, στο Υπουργικό Συμβούλιο, αναφέρομαι στον κύριο Καμένο, στον κύριο Μαρκόπουλο και σε ορισμένους ακόμα, να λένε ότι τα δύο μεγάλα κόμματα, δηλαδή και το κόμμα στο οποίο εκείνοι ήταν μέχρι πριν από λίγο στελέχη, κατέστρεψαν τη χώρα. Προφανώς εσείς δεν το συμμερίζεστε αυτό, έτσι νομίζω. Όμως ο ψηφοφόρος που ακούει αυτά τα πράγματα, ο δικός σας ψηφοφόρος, ποιον πρέπει να πιστέψει? Τους πρώην συναδέλφους σας ή εσάς που έχετε μείνει ακόμα στη Νέα Δημοκρατία και λέτε διαφορετικά πράγματα? Κύριε Καρελιά, αν πράγματι πίστευα ότι η Νέα Δημοκρατία έχει καταστρέψει τη χώρα, προφανώς δεν θα ήμουν υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά θα είχα και σημαντικότατο πρόβλημα υπαρξιακό. Διότι αν ήμουν κάποιος που συμμετείχε στις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και έστω και σήμερα όψιμη, έλεγε ή πίστευε ότι η Νέα Δημοκρατία κατέστρεψε τη χώρα, αυτό θα σημαίνει ότι με τη συμμετοχή κάποιων κυρίων καταστράφει η χώρα. Άρα, αν πίστευα ότι είχα τέτοια συμμετοχή, θα είχα τεράστιο υπαρξιακό πρόβλημα. Άρα, αυτή η ερώτηση πρέπει να απευθυνθεί σε αυτούς τους κυρίους που πιστεύουν ότι συμμετείχαν σε παρατάξεις ή σε κυβερνήσεις και κατέστρεψαν με τη δική του συμμετοχή τη χώρα. Πώς είναι δυνατόν σήμερα να είναι εκ νέου υποψήφιοι? Το να αλλάζει κόμμα δεν σημαίνει ότι η αλλαγή αυτή είναι η κολυμπήθρα του Σιλοάμ, ούτε σημαίνει το να έχει λάστιχο συνείδηση ότι σε εξαγνίζει από το παρελθόν σου. Ίσα-ίσα που στην πολιτική πρέπει να βουτάμε στο παρελθόν για να διδασκόμαστε από τα όποια λάθη και κυρίως να γινόμαστε σοφότεροι. Τώρα, από εκεί και έπειτα, η αίσθηση δική μου είναι ότι από το 1974 και μετά
και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ προσέφεραν πάρα πολλά στην χώρα. Προφανώς υπάρχουν ευθύνες, κατά δική μου εκτίμηση οι περισσότερες ευθύνες ανήκουν στο ΠΑΣΟΚ, για το γεγονός ότι είχαμε οικοδομήσει ένα λάθος μοντέλο. Ένα λάθος μοντέλο που βασιζόταν στο εξής απλό πράγμα, που λέω να το καταλάβουν όσοι μας παρακολουθούν. Ότι όπως όλες οι χώρες στην παγκοσμιοποιημένη οικονομία δανειζόμαστε, τα δάνεια αντί να πηγαίνουν στις επενδύσεις, πηγαίνουν στην κατανάλωση. Και όσον αφορά την κατανάλωση του κράτους, μιλάω για την αύξηση των δημοσίων επενδύσεων, και όσον αφορά από την άλλη πλευρά την υπερκατανάλωση των οικογενειών. Όταν λοιπόν παράγεις λιγότερα, καταναλώνεις περισσότερα, η κατανάλωση γίνεται με δανεικά, τότε ο ρυθμός ανάπτυξης που είχαμε οικοδομήσει ήταν ψεύτικος, ήταν πλαστός. Είχε να κάνει με τα δανεικά. Κάποια στιγμή λοιπόν αυτή η φούσκα θα έσκαγε και έσκασε πράγματι με αφορμή τη χρηματοπιστωτική κρίση του 2008. Από εκεί και έπειτα η δική μου η αίσθηση είναι ότι τα όσα ακολούθησαν από την κυβέρνηση Γεωργίου Παπανδρέου και μετά ήταν καταστροφικά για την ελληνική οικονομία. Ωραία. Βλέπω ότι και οι δύο κάνετε την αυτοκριτική σας, έστω ψήγματα αυτοκριτικής. Καλό είναι αυτό νομίζω. Πάμε παρακάτω. Αν τα εκλογικά αποτελέσματα είναι αυτά που φαίνονται και την επομένη της 6ης Μαΐου δεν έχουμε κάποιο κόμμα αυτοδύναμο ώστε να σχηματίσει κυβέρνηση. Ποια κυβέρνηση βλέπετε εσείς ότι θα έχει η χώρα, κύριε Ευθυμίου? Η εικόνα, όπως εγώ τουλάχιστον την έχω, είναι μια εικόνα ρευστότητας ισχυρής, τόσο μάλιστα ισχυρής που τουλάχιστον στις εκλογές μεταπολίτευσης δεν το έχουμε ξαναδεί. Έχουμε δύο ενδείξεις ενδιαφέρουσες. Η μία ένδειξη είναι ότι όλα δείχνουν ότι αυξάνει σταθερά καθημερινά ο αριθμός των πολιτών που λένε ότι θα προσέλθουν στην κάλπη. Θα θυμάστε ότι ένα από τα ερωτήματα αυτών των εκλογών ήταν αν θα έχουμε καν συμμετοχή. Αν θα υπάρξει μια τέτοια αντίδραση που να μην υπάρχει συμμετοχή. Το δεύτερο είναι ότι όλοι ξέρουμε, τουλάχιστον αυτή είναι η γενικευμένη πεποίθηση και εικόνα, ότι ο κύριος όγκος των αποφάσεων προέρχεται από το χώρο του ΠΑΣΟΚ. Άρα για μένα αυτή η εβδομάδα είναι η εβδομάδα των πραγματικών αποφάσεων. Γι' αυτό λέω, επειδή η κυβέρνηση του αύριο θα είναι αποτέλεσμα των αποφάσεων του λαού της 6ης του μηνός. Οι αποφάσεις πιστεύω ότι θα βγάλουν, και αυτό επιδιώκουμε, ένα ισχυρό ΠΑΣΟΚ. Αν είναι έτσι, έχουμε πει καθαρά ότι θα επιδιώξουμε την ισχυρότερη δυνατή κυβέρνηση συνεργασίας, πράγμα που σημαίνει με τις ευρύτερες δυνατές δυνάμεις. Δυνάμεις που δεν θα περιορίζονται στο ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, θα πρέπει να επεκταθούν σε όλους όσοι επιμένουν ότι εν τέλει πιστεύουν στην αξία να παραμείνει η Ελλάδα στην Ευρώπη και στην Ευρωζώνη. Εάν δεν είναι αυτό το σενάριο και εφόσον είναι πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία, το τελευταίο πράγμα που θα πρέπει να θεωρείται δεδομένο είναι η στάση του ΠΑΣΟΚ, ότι δηλαδή θα συμπράξει περμάρε περτέρα, χωρίς καν να συζητήσει, σε μια κυβέρνηση υπό τη Νέα Δημοκρατία και κατά μείζωνα λόγο να υπακούσει στην απόλυτα λανθασμένη αντίληψη, κατά τη γνώμη του κ. Σαμαρά, ότι το πολιτικό ζήτημα της χώρας είναι να βγει η Νέα Δημοκρατία από το δύναμη και προϋπόθεση εξόδου από την κρίση είναι να είναι ο κ. Σαμαράς πρωθυπουργός. Κύριε Σπηλιωτόπουλε, εσείς ποια κυβέρνηση βλέπετε στις 7-8 Μαΐου? Εμείς οι Έλληνες, σε όλες τις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις, πηγαίναμε στην κάλπη με το χέρι στην καρδιά. Με άλλα λόγια, καταψηφίζαμε ή, εν πάση περιπτώσει, αποτυπώνουμε τα όποια συναισθήματά μας. Είναι η πρώτη φορά που πρέπει να επιλέξουμε όχι την Κυριακή ποιον θα καταψηφίσουμε, αλλά πώς θα είναι η χώρα την επόμενη, τη Δευτέρα, μετά τις εκλογές. Αυτό τι σημαίνει, κύριε Καραγκά? Ότι πρέπει για πρώτη φορά στην κάλπη να πάμε με το δάχτυλο να δείχνει το κεφάλι, το μυαλό, τη λογική. Πρέπει δηλαδή με άλλα λόγια να δούμε τι συμφέρει την πατρίδα μας, τι συμφέρει την οικογένειά μας, τι συμφέρει τον καθένα από εμάς, τι συμφέρει τη νέα γενιά. Εάν αυτά τα αφήσουμε και μιλήσουμε με τη λογική, τότε θα διαπιστώσουμε ότι το σημαντικότερο είναι να βγει ισχυρή η ευρωπαϊκή προοπτική, να βγει ισχυρή η παραμονή μας στην Ευρωζώνη, στο ερώτημα ευρώ ή δραχμή, να απαντήσει η πλειοψηφία του ελληνικού λαού η απόλυτη ότι θέλουμε το ευρώ, γιατί αυτό συμφέρει το νοικοκυριό, αυτό συμφέρει τη χώρα μας και την ασφάλεια και την προοπτική της και τη σιγουριά που χρειαζόμαστε. Αν έτσι λοιπόν έχουν τα πράγματα, οι επιλογές, κατά δική μου εκτίμηση σοβαρές, είναι οι ευρωπαϊκές δυνάμεις. Από τις ευρωπαϊκές δυνάμεις, η αίσθηση δική μου είναι
ότι το Πασόκ το δοκιμάσαμε είναι αυτό που έφερε την κρίση, μας έβαλε σε ακόμα μεγαλύτερη, αδυνατή να μας βγάλει από αυτήν και θεωρώ λοιπόν ότι δια της λογικής είναι μονόδρομος να εμπιστευτούμε τη Νέα Δημοκρατία. Τώρα, από εκεί και έπειτα, το αν η Νέα Δημοκρατία δεν έχει ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία, επιτρέψτε μου αυτά τα σενάρια να μην τα σχολιάσω, γιατί όπως έλεγε ένας γνωστός εκδότης, και δανείζομαι το κύριο άρθρο του Βήματος, αυτά είναι σενάρια ανοησίας. Γιατί ο πρώτος προφανώς πηγαίνει για κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Τα σενάρια περί συνεργασίας αφορούν το δεύτερο και τον τρίτο, ο οποίος ξέρει εκ των πραγμάτων ότι θα ιτηθεί, άρα δι' αυτού του τρόπου επιχειρεί να πει ότι είναι παρόν στις όποιες εξελίξεις. Αν η Νέα Δημοκρατία, κύριε Σπηλιοτόπουλο, δεν έχει την αυτοδυναμία που επιδιώκει, και το πιθανότερο είναι να μην την έχει με βάση τις προβλέψεις που έχουμε, πώς βλέπετε το ενδεχόμενο να σχηματίσει κυβέρνηση του λεγόμενου δεξιού τόξου, δηλαδή με τον κύριο Καμένο, την κυρία Μπακογιάννη, τον κύριο Καρατζαφέρη και τον κύριο Μάνο, ή εν πάση περιπτώσει με όσους από αυτούς θα έμπαιναν στη Βουλή? Αυτό είναι ένα ρεαλιστικό σενάριο, νομίζω εγώ. Δεν είναι καθόλου ρεαλιστικό σενάριο, διότι δεν αθροίζονται όλες αυτές οι μικρές δυνάμεις μαζί. Και δεν αθροίζονται διότι εδώ, όπως σας είπα, υπάρχει ένα κεντρικό δίλημμα σε αυτές τις εκλογές. Το κεντρικό δίλημμα είναι ευρώ ή δραχμή. Υπάρχουν λοιπόν δυνάμεις που πιστεύουν στις υποχρεώσεις της χώρας, γιατί πιστεύουν στην παραμονή της χώρας μας στην Ευρωζώνη και πιστεύουν στο ευρώ ότι συμφέρει τα νοικοκυριά, και υπάρχουν δυνάμεις που είτε το λένε, είτε συγκεκαλυμμένα το ψιθυρίζουν, θέλουν έξοδο από τις υποχρεώσεις της χώρας, που σημαίνει έξοδο από την Ευρωζώνη και έξοδο από το ευρώ. Άρα, δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει περίπτωση να υπάρχει ένα τέτοιο τόξο, όπως λέτε, διότι όλες αυτές τις δυνάμεις που αθροίσατε πριν μπορεί να προέρχονται από την κεντρική ραχοκαλιά της κεντροδεξιάς παράταξης. Εν τούτης, δεν είναι όλες τις δυνάμεις που πιστεύουν στην ευρωπαϊκή προοπτική και στο ευρώ. Μάλιστα. Και στο κάτω είμαστε και εμείς, λόγω κληρονομιάς Κωνσταντίνου Καραμαλή, που βάλουμε τη χώρα στην Ευρώπη. Δεν θα μπορούσε ποτέ η Νέα Δημοκρατία να συμμαχίσει με δυνάμεις που θέλουν τη χώρα μας εκτός Ευρώπης, έστω και αν αυτές οι δυνάμεις, παρότι πιο συντηρητικές, προέρχονται από τα σπλάχνα μας. Ωραία. Βλέπω πάντως ότι κυβέρνηση συνεργασίας με το Πασόκ δεν θέλετε. Με αυτά που σας είπα εγώ, τα μικρότερα κόμματα δυσκολεύεστε. Να δούμε ποια λύση θα βρείτε. Κύριε Ευθυμίου, πώς βλέπετε το ενδεχόμενο να υποστηρίξει το Πασόκ μια κυβέρνηση της αριστεράς, εάν φτάνουν βεβαίως στα κουκιά, όπως αυτή που περιέγραψε ο κύριος Τσίπρας? Οι εκλογές αυτές είναι πράγματι ιστορικές. Το ότι στη διάρκεια της πολιτικής ζωής κάψαμε τις λέξεις, γιατί πολλές φορές ακούστηκε σε εκλογές, είναι ιστορικές, είναι αποφασιστικές, είναι κρίσιμες, και έγινε τώρα ο εσώπιος μύθος του βοσκού με το λύκο. Γιατί τόσες φορές τα κόμματα είπαν ότι είναι λύκος στα πρόβατα, ερχόταν η κοινότητα, διαπίστωνε δεν υπάρχει λύκος, τώρα όμως ο λύκος είναι εδώ. Με λίγα λόγια, αυτό που θα αποφασίσουμε την Κυριακή είναι η κατεύθυνση της χώρας, άρα η μοίρα των Ελλήνων. Ποιος θα κυβερνήσει και ποιος θα κυβερνήσει, κύριε Ευθυμίου? Αυτό είναι το ερώτημα. Το ποιος θα κυβερνήσει έχει το νόημα, και λέω το εξής. Εγώ δεν θα ήμουν εδώ να προασπίσω την πρόταση του Πασόκ, αν η πρόταση του Πασόκ ήταν ότι η σωτηρία της χώρας είναι το μνημόνιο, η έξοδος από την κρίση είναι το μνημόνιο. Εμείς λέμε ότι το μνημόνιο είναι ο μηχανισμός ασφαλείας της χώρας από την άτακτη χρεοκοπία. Είμαστε σε ένα ορεινό δρόμο, δεν βλέπουμε καν την Άβυσσο κάτω, στενό, δύσκολο. Πάμε το εθνικό όχημα να βγούμε στην έξοδο. Δεξιά είναι η Άβυσσος. Η μόνη λωρίδα ασφαλείας που έχει για να μην πας κατευθείαν στην Άβυσσο είναι η Δανειακή Σύμβαση. Είναι όπως στην Ελλαδική έχεις το αίμα που σε τροφοδοτεί. Αν κάποιος έφυγε και πάρει τα σωληνάκια, το πιο πιθανό είναι να πας στον ευνίδιο θάνατο. Υπάρχει βέβαια και η θεωρία των θαυμάτων ότι θα σου βγάλουν τα σωληνάκια και θα γίνεις ο Λάζαρος. Ποια κυβέρνηση θα την εφαρμόσει, κύριε Ευθυμίου? Ποια κυβέρνηση θα εφαρμόσει τη Δανειακή Σύμβαση? Αυτό προσπαθώ να σας πω. Όσοι προτείνουν αυτά που προτείνουν, τα έχετε ακούσει από όλα τα κόμματα, από όλο το παράξενο φάσμα. Εννοώ παράξενο φάσμα γιατί συμπίπτουν κόμματα τα οποία θεωρητικά προέρχονται από διαφορετικές αφετηρίες. Ότι η Ελλάδα θα καταγγείλει τη Δανειακή Σύμβαση, αλλά ενώ θα καταγγείλουν τη Δανειακή Σύμβαση στο σκέλος μας αφορά, οι εταίροι μας θα συνεχίσουν παρόλα αυτά να την υπηρετούν. Δηλαδή, εμείς θα πούμε δεν μετέχουμε, δεν πληρώνουμε, αλλά αυτοί θα πούν πράγμα, μια χαρά παιδιά, εμείς σας πληρώνουμε. Αυτό σημαίνει ότι ως τον Ιούνιο, όποιος έχει αναλάβει τη διακυβέρνηση χώρας με βάση αυτή την πρόταση, πρέπει να βρει άμεσα 96,5 δις για να λειτουργήσουν οι τράπεζες, τα ασφαλιστικά ταμεία και το ελληνικό κράτος. Εγώ θεωρώ ότι αυτή είναι μια πρόταση
να αφήσουμε το δύσκολο δρόμο με τη λωρίδα ασφαλείας, να πέσουμε στην Άβυσσο, αλλά κατά παράξενο τρόπο δεν θα ισχύσει κατά τη γνώμη τους ο νόμος της βαρύτητας, ότι όταν πηδάς στο κενό πέφτεις στον πάτο, αλλά κατά μυστηριώδη τρόπο εμείς θα πετάξουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι όποιος πιστεύει ότι υπάρχει αυτή η άλλη λύση, πρέπει να ξέρει ότι αυτές οι δυνάμεις, αν ψηφίσουν, θα αναλάβουν τη διακυβέρνηση. 14 Μαΐου ο εντολοδόχος πρωθυπουργός αυτής της αντίληψης θα πάει στο Eurogroup να πει αυτά τα πράγματα. 20 Μαΐου ο εντολοδόχος πρωθυπουργός αυτής της αντίληψης θα πάει στη Γενική Σύνοδο του ΝΑΤΟ, των αρχηγών των κρατών του ΝΑΤΟ στο Σικάγο, για να προασπίσει τη χώρα από το να μην μπουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Άρα είναι μια απόφαση μείζων που πάει η χώρα. Εγώ λέω ότι χωρίς τη λωρίδα ασφαλείας η χώρα θα πάει στην Άβυσσο. Είναι δε τόσο βαθιά που δεν μπορώ να δω τις επιπτώσεις καν. Αν δεν καταφέρετε τα δύο μεγάλα κόμματα να σχηματίσετε κυβέρνηση, είτε για αντικειμενικούς λόγους, δηλαδή δεν συγκεντρώσετε αυτό που έχει πει, ας πούμε, ο κύριος Βενιζέλος, 50%. Αν δεν το καταφέρετε αυτό, βλέπετε ότι μπορεί να ξαναέχουμε κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον κύριο Παπαδήμο ή οποιονδήποτε άλλον τεχνοκράτη? Κύριε Σπηλιοτόπουλε, πρώτα εσείς. Συγγνώμη, γιατί εφόσον θα με σχόλια, κύριε Σπηλιοτόπουλε, έκανα ένα σχόλιο, γιατί σχόλιο είναι, δεν κλέβω χρόνο. Με πλειοψηφία αντίθετη σε αυτή τη γραμμή, ποιος θα καλέσει τον κύριο Παπαδήμο να κάνει τι? Στη δημοκρατία αυτό που αποφασίζει η πλειοψηφία πρέπει να γίνει πράξη. Οι πολιτικοί ηγέτες που λένε στον ελληνικό λαό και πείθουν τον ελληνικό λαό ώστε να πάρουν την πλειοψηφία ότι έχουν τον άλλο δρόμο, αυτοί πρέπει να σχηματίσουν κυβέρνηση και να κάνουν πράξη τον άλλο δρόμο προς όφελος του ελληνικού λαού. Κύριε Σπηλιοτόπουλε, βλέπετε λύση τύπου Παπαδήμου μετά τις εκλογές, αν τα δύο κόμματα δεν μπορούν να συμφωνήσουν? Επειδή ακούστηκαν πολλά, πολύ κωδικοποιημένα, επιτρέψτε μου να αναφέρω 3 σημεία. Πρώτο σημείο. Όταν μιλάμε για τις υπόλοιπες δυνάμεις, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι μιλούμε για μικρές δυνάμεις, οι οποίες εκ των πραγμάτων δεν θα κληθούν να σχηματίσουν κυβέρνηση. Κανένας κύριος και καμία κυρία των μικρότερων κομμάτων δεν θα γίνει πρωθυπουργός, άρα μπορούν ανέξοδα και κυρίως χωρίς την επαύριο να μπορεί κανείς να ελέγξει τη συνέπεια λόγων και έργων και την αξιοπιστία τους, να τάζουν τα πάντα στους πάντες. Γιατί το κύριο ενδιαφέρον τους είναι ένα μικρό κόμμα είτε να μπει στη Βουλή, είτε εάν μπαίνει στη Βουλή δημοσκοπικά, το 3 να το κάνει 4, το 4 να το κάνει 5, άρα προς άγρα ψήφων λέγουν τα πάντα και μάλιστα χωρίς καμία συνέπεια. Οι συνέπειες είναι για τις μεγάλες πολιτικές δυνάμεις. Γιατί από τις μεγάλες πολιτικές δυνάμεις θα κυβερνηθεί αυτός ο τόπος ή θα σχηματιστεί κυβέρνηση την επόμενη μετά τις εκλογές. Αυτό είναι το ένα. Αν δεν μπορούν να σχηματίσουν, αν δεν μπορούν, γι' αυτό συζητάμε αυτή τη στιγμή. Αν δεν μπορείτε να σχηματίζετε εσείς οι δύο κυβέρνηση, τι θα συμβεί? Το δεύτερο. Για να είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι θα υπάρχει κυβέρνηση, πρέπει να δώσουμε την ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία σχηματισμού κυβέρνησης σε ένα από τα δύο κόμματα, σε μία από τις δύο προτάσεις ευρωπαϊκής διεξόδου. Εδώ πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι οι προτάσεις συγκεκριμένες, οι δύο, βάσει των οποίων μένει η χώρα μας στην Ευρωζώνη, μένει στο ευρώ, μένει στην ευρωπαϊκή προοπτική, πρέπει μία από τις δύο να επιλεγεί. Έχουν ως εξής: η δική μας πρόταση, η οποία συμπεριλαμβάνει μία σειρά από συγκεκριμένα μέτρα, πολύ συγκεκριμένα, και είναι εκ διαμέτρου αντίθετες οι προτάσεις μας από αυτές του ΠΑΣΟΚ. Γιατί το ΠΑΣΟΚ των πραγμάτων ως σοσιαλιστικό κόμμα έχει μια διαφορετική δοσολογία οικονομικής πολιτικής και όσον αφορά το γιγάντωμα του κράτους και όσον αφορά τις δημόσιες επιχειρήσεις και το καθεξής. Εμείς προτείνουμε ιδιωτικοποιήσεις, εμείς προτείνουμε συγχωνεύσεις οργανισμών, εμείς μιλάμε για αξιοποίηση εκείνης της περιουσίας. Είναι πράγματα πιο φιλελεύθερα. Μία από τις δύο προτάσεις πρέπει ο ελληνικός λαός να αγκαλιάσει. Και με βάση αυτές τις δύο προτάσεις. Δεν φαίνεται να το θέλει, κύριε Σπηλιοτόπουλε. Εάν αυτό δεν το θελήσει, τότε επειδή στις δημοκρατίες δεν υπάρχουν αδιέξοδα, που σημαίνει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις θα έχουμε αστάθεια, διότι αντιλαμβάνεστε ότι από τη στιγμή που δεν έχουμε ακόμα και σήμερα με το ΠΑΣΟΚ προγραμματική σύγκληση, δεν μπορούμε με τεκλογικά λόγω ανάγκης να συμφωνήσουμε σε πράγματα που δεν καταφέραμε και σήμερα να συμφωνήσουμε. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, εάν δεν δοθεί η κοινοβουλευτική πλειοψηφία, λέγει ο Σαμαράς, τότε σε αυτή την περίπτωση ενδεχομένως να πρέπει να ξαναγίνουν εκλογές. Μάλιστα. Διαφωνώ απολύτως.
με τον τρόπο Είναι που... προφανώς. Δεν θέλετε εσείς νέες εκλογές, το έχετε ξαναπεί. Το έχει πει κατά κόρνο ο κ. Βενιζέλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας.